Γεια σας, σήμερα παίζουμε SimSimi. Είχαμε πει να το παίξω καιρό, ότι μία έλεγα να το παίξω, τη μία όχι. Τέλος πάντων, σήμερα το παίζουμε. Και πάμε. Μας λέει Hi there. Δεν ξέρω αγγλικά. Θα το πω. Τι ωμα. Ο παγάμου τι μάνα είσαι send. Από και δεν είμαι καλά, γαμώ το μουνί του κάθε ομονιάτη στο διάολο και ακόμα παραπέρα όλοι οι ομονιάτες θα πεθάνουν μόνο από ελ. Αχα. Μάλιστα. Θέλεις γαμίσει? Νομίζω το ίντερνετ φταίει. Okay. Yes, okay. Teach. Όχι. Okay, so. Θες γαμίσει? Γράφει. Ναι, το θέλω να στοιχώσω βαθιά. Θα το γαμίσω. Λοιπόν, ξέρεις τον Βακιανάκη? Ναι, είναι πολύ γαμάτο και όμορφο παιδί. Αχα. Ναι ρε. Λοιπόν, τι θα του πούμε τώρα εμείς? Θα του ξαναπώ τι μοναδική ομάδα είσαι? Από ελ. Πάλι το ίδιο. Το ξαναλέω ρε φίλ. Τι ομάδα σου αρέσει? Άντε πάλι γαμώ τον ΑΠΟΕΛ. Θα το γράψω. Γαμώ τον ΑΠΟΕΛ. Φίλε ολέ, γάμα τον ΑΠΟΕΛ. Το σπεκαλάκι θα τρελαθεί τώρα. Τι ομάδα είσαι? Είμαι με την Ομονία. Τι δουλειά κάνει η μάνα σου? Ετοιμάζει το μουνί της για σένα. Το ξέρω. Θα περάσουμε γαμάτα. Το ξέρω. What the fuck? Αχα, λοιπόν, τι άλλο να τους πω τώρα, άμα είναι μαράτες. Λοιπόν, είσαι αγόρι ή κορίτσι? Κορίτσι. Σου αρέσει η ψωλή? Μουνάκι είναι. Oh my god. Σώρος πάντων. Τι άλλο να του πούμε. Έχουμε πει πολλά.
Τι θα πω τώρα. Κάνε μου εγγραφή στο κανάλι μου. Το λένε Περασάρι Gamer. Okay. Τι μαλάκας. Θα μου κάνεις. Θα σε βάλω να πάρεις πίπα, θα σου σύσω στη μούρη και θα τον χώσω τόσο βαθιά που θα λες ότι είπε πως είναι κορίτσι. What the fuck. Bye. Με μολαγκάρεις. Oh my god. Περιμένουμε τώρα. Bye. Τι θα του στείλουμε. Θα του στείλουμε μια καρτιά. Ας πούμε. I have rappers, please teach me. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό το βίντεο σήμερα, λίγο μικρό αλλά οκ. Φτάσαμε τα 100 views σε ένα βίντεο, για την ακρίβεια 131 views στο πρώτο βίντεο με για τις πύλες, για το Minecraft. Κάντε μου like στο βίντεο αν σας άρεσε, dislike αν δεν σας άρεσε. Το ξαναλέω για πάρα πολύ, πώς φορές το έχω πει, κάντε μου like στη σελίδα μου. Είναι, το λένε ακριβώς όπως γράψτε Gamer στο Facebook και κάντε μου στη σελίδα μου like. Πείτε στους φίλους θα μου κάνουν subscribe. Λέγετε στους φίλους σας, σε παρακαλώ, τα χρειάζομαι. Ευχαριστώ για την υποστήριξη, έχουμε φτάσει σε 9 συνδρομητές και συνεχίζουμε δυναμικά αυτόν τον καιρό και εμένα μου αρέσει να συνεχίσουμε. Τέλος πάντων, αυτά ήταν για σήμερα. Στο επόμενο βίντεο δεν ξέρω τι θα παίξω. Μπορεί να παίξω ένα παιχνίδι στο PlayStation 4, αλλά δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρος. Τέλος πάντων, από μένα, bye.